Ακούσαμε τους πολίτες στο ρεπορτάζ να λένε ότι περιμένουν στην ανάκαμψη της αγοράς, να βοηθήσει όμως και ο καιρός. Πάμε να δούμε, θα βοηθήσει ο καιρός. Μαζί μας ο μετεωρολόγος Μανώλης Λέκας για να μας δώσει τις πληροφορίες. Καλησπέρα κύριε Λέκα, και επειδή έχω μιλήσει μαζί σας, μάλλον θα τους απογοητεύσουμε λίγο τους καταναλωτές της Κρήτης. Καλησπέρα κύριε Δασκαλάκη, καλησπέρα στη τηλεθεατή σας. Κοιτάξτε, όρεξη να υπάρχει, διάθεση και βέβαια εντάξει και τα οικονομικά να είναι καλά, και νομίζω ότι όσο και να μην θέλει να συνδράμει ο καιρός, τουλάχιστον τις δύο πρώτες μέρες της εβδομάδας και την Τετάρτη λίγο λόγω κρύου, στην πορεία θα γίνει καλύτερος. Θα γίνει καλύτερος και θα δώσει αυτή την ευκαιρία, και ιδιαίτερα καλύτερος για τις εορταστικές εκδηλώσεις της ημέρας του Πάσχα. Όλα θα κυλήσουν προς τα εκεί πάρα πολύ καλά. Να τα πάρουμε με τη σειρά. Ναι, να ξεκινήσουμε με την Κυριακή για να πάμε έτσι μέχρι την Μεγάλη Τετάρτη, Μεγάλη Πέμπτη, γιατί γνωρίζω ότι είναι μετά λίγο περίεργο να δώσουμε με ακρίβεια πρόγνωση για το Πάσχα. Μία τάση θα πούμε. Μία τάση θα μας δώσετε. Ναι. Ακριβώς. Να πούμε λοιπόν ότι μετά από τη σημερινή μέρα που εκδηλώθηκε με συννεφιά και κρύο και κατά τόπους βροχές, περισσότερες βέβαια στα δυτικά και ανατολικά, και η Σιτία, ο νομός Λασιθίου μάλλον είδε κάποιες βροχές, ολοκληρώνεται σιγά σιγά ο κύκλος, γιατί τώρα πλέον υποτονούν τα φαινόμενα, ό,τι είναι δηλαδή στις επόμενες ώρες θα είναι πολύ πιο υποτονικό, και έτσι για αύριο Κυριακή, Κυριακή των Βαΐων, αναμένεται ότι γενικά θα έχουμε πολύ καλές καιρικές συνθήκες, λίγες νεφώσεις μόνο για ορεινές περιοχές, κατά τα άλλα στις υπόλοιπες περιοχές θα έχει λίγο συννεφιά και περισσότερη ηλιοφάνεια. Οι θερμοκρασίες βέβαια δεν θα είναι σε ιδιαίτερα υψηλά επίπεδα, και απόψε τη νύχτα και το πρωί θα είναι σε χαμηλά επίπεδα. Ορεινές περιοχές και πάλι το θερμόμετρο ίσως και κάτω από τους 5 βαθμούς Κελσίου, στην ενδοχώρα γύρω στους 6 με 8 και στις παράκτιες ζώνες γύρω στους 10 με 11 βαθμούς Κελσίου. Και βέβαια οι μέγιστες τιμές αύριο αναμένεται ότι και πάλι θα διατηρηθούν γύρω στους 17 με 18 βαθμούς κατά μέσο όρο για τα βόρεια, λίγο υψηλότερες μόνο για νότιες περιοχές. Τις βραδινές ώρες, σε κάθε περίπτωση, θα έχει ψύχρα, θα έχει κρύο για τα δεδομένα της Κρήτης. Θα έχει ψύχρα, θα έχει λίγο ψύχρα πραγματικά. Και άλλωστε και στη βδομάδα που ξεκινάει, το κυρίαρχο στοιχείο που θα διαμορφώνει τον καιρό ουσιαστικά είναι η ψυχρή μάζα. Επομένως, τα όποια φαινόμενα δεν θα έχουν ιδιαίτερη δυναμική. Θα έχουμε έτσι και συννεφιά, θα έχουμε την ψύχρα, ιδιαίτερα αισθητή θα γίνεται τις νυχτερινές ώρες, αλλά την ίδια ώρα φαίνεται ότι κάποιες νεφώσεις, έστω και σε τοπικό επίπεδο, θα δίνουν κάποιες βροχές. Λιγότερες τη Δευτέρα, έτσι λοιπόν ένα σκηνικό του καιρού καλό, αλλά και με νεφώσεις πρόσκαιρα αυξημένες και την πιθανότητα για κάποιες τοπικές βροχές ήπιου χαρακτήρα, και όπως σας είπα και λίγο έτσι θα είναι τοπικές, δεν είναι γενικευμένες βροχές. Οι άνεμοι γενικά θα είναι από βόρειες διευθύνσεις, με την έντασή τους να κυμαίνεται στα 3 με 4 μποφόρ, και μόνο σε νότιες περιοχές μπορεί να φτάνει μέχρι και τα 5 μποφόρ. Και όσον αφορά την θερμοκρασία, παραμένει σχεδόν στα ίδια επίπεδα, δεν αλλάζει κάτι, κρύο τη νύχτα και την ημέρα γύρω στους 17 με 18 βαθμούς Κελσίου. Άρα κύριε Λέκα, μέχρι και τα μέσα της Μεγάλης Εβδομάδας, μέχρι τη Μεγάλη Τετάρτη θα έχουμε μια αστάθεια, θα έχουμε ένα βροχερό σκηνικό, ασθενείς βροχές κατά τόπους. Την Τρίτη περισσότερο. Από την Μεγάλη Τετάρτη και μετά από τη Μεγάλη Πέμπτη, που είναι και η κορύφωση των εκδηλώσεων, έχουμε την περιφορά του Επιταφείου και βεβαίως την ημέρα του Πάσχα, αλλάζει το σκηνικό του καιρού προς το καλύτερο. Ναι, αλλάζει προς το καλύτερο και θερμοκρασιακά, αλλά δεν θα κρατήσει για πολύ. Θα είναι δηλαδή καλός ο καιρός όλες τις μέρες και για την ημέρα του Πάσχα. Η καλοκαιρία θα διατηρηθεί. Οι θερμοκρασίες θα ανέβουν τη Μεγάλη Πέμπτη και τη Μεγάλη Παρασκευή, παρά τη συννεφιά της Μεγάλης Παρασκευής. Θα ανέβουν οι θερμοκρασίες. Παρόλα αυτά, το Σαββατοκύριακο, δηλαδή το Μεγάλο Σάββατο και την Κυριακή του Πάσχα, φαίνεται ότι ναι, μεν θα διατηρήσουμε τις καλές καιρικές συνθήκες. Παρόλα αυτά, επανέρχεται η ψυχρή αέρια μάζα. Προς το παρόν δεν δείχνει κάτι αλλαγή σκηνικό καιρού, δηλαδή καλός ο καιρός, αλλά κρύο τη νύχτα και την ημέρα και πάλι, παρά την όποια καλοκαιρία και ηλιοφάνεια, φαίνεται ότι οι θερμοκρασίες θα είναι μέχρι τους 20, δηλαδή 18, άντε το πολύ 20 βαθμούς Κελσίου για τα νότια. Μάλιστα, κύριε Λέκα, σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ.